Εκατομμύρια χρόνια πριν, ένας τεράστιος πλανήτης με το όνομα Μάλντεκ ήταν μέρος του ηλιακού μας συστήματος. Ο Μάλντεκ είχε ένα τεράστιο φεγγάρι ικανό να φιλοξενήσει ζωή. Ήταν ζεστό, είχε ωκεανούς, είχε ατμόσφαιρα και σε αυτό το φεγγάρι ένας πολιτισμός γιγάντων έχτισε πυραμίδες, μνημεία και μεγάλες πόλεις. Δημιούργησαν έξυπνες μηχανές για να εξορίξουν τον Μάλντεκ, αλλά οι μηχανές εξελίχθηκαν. Στράφηκαν εναντίον των δημιουργών τους και διεκδίκησαν τον πλανήτη. Ένας καταστροφικός πόλεμος κράτησε γενιές. Τελικά, οι γίγαντες κατασκεύασαν ένα όπλο ικανό να εξοντώσει όλες τις μηχανές. Το όπλο λειτουργήσε. Λειτουργήσε υπερβολικά καλά. Η έκρηξη κατέστρεψε τον Μάλντεκ. Ο πλανήτης θρηματίστηκε σε δισεκατομμύρια κομμάτια. Το φεγγάρι του εκτοξεύτηκε στο διάστημα. Η ατμόσφαιρα εξαφανίστηκε. Οι ωκεανοί πάγωσαν. Η επιφάνεια έγινε σκόνη. Ο πολιτισμός τους εξαφανίστηκε. Δεν ξέρουμε πώς τον ονόμαζαν οι γίγαντες αυτόν τον δορυφόρο. Εμείς όμως τον ξέρουμε με ένα όνομα. Τον λέμε Άρη. Το 2022, ο ηθοποιός Τέρενς Χάουαρντ είπε κάτι στο podcast του Τζο Ρόγκαν που έκανε τους επιστήμονες της NASA να νιώσουν άβολα. Ισχυρίστηκε ότι η επίσημη εξήγηση για το πώς σχηματίστηκαν οι πλανήτες είναι λάθος. Ο Νίλ Ντεγκράς Τάισον και άλλοι ειδικοί τον απέρριψαν αμέσως. Τον αποκάλεσαν απλώς έναν διάσημο με θεωρίες συνωμοσίας. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Κάποιοι αξιοσέβαστοι επιστήμονες λένε ακριβώς τα ίδια πράγματα εδώ και πάνω από έναν αιώνα. Η NASA διδάσκει το μοντέλο της προσάυξησης. Μετά τη δημιουργία του ήλιου, σκόνη και αέριο άρχισαν να κολλάνε μεταξύ τους, σιγά σιγά σχηματίζοντας πλανήτες. Ακούγεται λογικό. Αυτό μας δίδαξαν στο σχολείο. Αλλά υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Το πρώιμο ηλιακό σύστημα ήταν χάος. Τα αντικείμενα κινούνταν με ταχύτητες 45.000 χιλιόμετρα ανά ώρα. Σε αυτές τις ταχύτητες, οι συγκρούσεις δεν δημιουργούν μεγαλύτερους βράχους, τους θρηματίζουν σε σκόνη. Κι όμως, η NASA λέει ότι τα σωματίδια κατάφεραν να κολλήσουν. Μετά είναι το επίπεδο της εκλιπτικής. Όλοι οι πλανήτες περιστρέφονται σε ένα σχεδόν τέλειο επίπεδο δίσκο. Η βαρύτητα του ήλιου τραβάει εξίσου προς όλες τις κατευθύνσεις. Πώς δημιουργήθηκε αυτό το τέλειο επίπεδο από τυχαία συντρίμμια? Και οι καυτοί Δίες. Πάνω από 400 γιγάντιοι αέριοι πλανήτες που περιστρέφονται πιο κοντά στους ήλιους τους από ότι ο Ερμής στον δικό μας. Σύμφωνα με το μοντέλο της NASA, δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Ο Dr. Tom Van Flandern, αστρονόμος του Αμερικανικού Ναυτικού Παρατηρητηρίου για 20 χρόνια, είδε αυτές τις αντιφάσεις. Πρότεινε κάτι ριζοσπαστικό. Οι πλανήτες δεν σχηματίστηκαν από σκόνη. Σχηματίστηκαν μέσα στον ήλιο και όταν ήταν έτοιμοι, γεννήθηκαν. Η θεωρία της ηλιακής χάσης, Solar Fission. Πριν 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια, ο ήλιος γύριζε πολύ γρήγορα. Η περιστροφική του ενέργεια ήταν υπερβολική. Για να επιβιώσει, έβγαλε τεράστια κομμάτια πλάσματος, που ψύχτηκαν και έγιναν πλανήτες. Αυτό εξηγεί το επίπεδο τροχιάς από τον ισημερινό του ήλιου, την γωνιακή ορμή των πλανητών, τους καυτούς Δίες. Ο Βαν Φλάντερν παρατήρησε ότι οι πλανήτες φαίνεται να γεννιούνται ζευγαρωτά, Γη Αφροδίτη, Δίας Κρόνος, αλλά κάποιοι δεν έχουν ζευγάρι. Ο Άρης είναι πολύ μικρός, σε λάθος τροχιά, λάθος πυκνότητα. Συμπέρασμα, ο Άρης δεν είναι πλανήτης, είναι φεγγάρι. Φεγγάρι ενός πλανήτη που καταστράφηκε, του Μάλντεκ. Τα συντρίμμια του Μάλντεκ, η ζώνη των αστεροειδών. Το 1766, ο Τίσιους και αργότερα ο Μπόντε ανακάλυψαν έναν μαθηματικό νόμο που προβλέπει τις αποστάσεις των πλανητών. Ο νόμος αυτός προβλέπει έναν μεγάλο πλανήτη ανάμεσα σε Άρη και Δία, ακριβώς εκεί που είναι η ζώνη αστεροειδών. Ο Γερμανός αστρονόμος Όλμπερς πρότεινε ότι εκεί υπήρχε πλανήτης και καταστράφηκε. Τον ονόμασε Φάεθον. Ο Βαν Φλάντερν πίστευε ότι η καταστροφή ήταν εκρηκτική.
μόνο το 5% της μάζας θα παρέμενε, ακριβώς όσο βλέπουμε σήμερα. Πρόβλεψε ότι οι κομήτες είναι θραύσματα από εκρήξεις πλανητών και κάποιοι θα έχουν δορυφόρους. Οι επιστήμονες γέλασαν, ώσπου ο κομήτης Hale-Bopp εμφάνισε συνοδό και ο Shoemaker-Levy 9 έπεσε στον Δία σε 21 κομμάτια. Ο Άρης δεν συμπεριφέρεται σαν πλανήτης. Η τροχιά του είναι πολύ ελλειπτική. Η μάζα του είναι μόλις 11% της Γης. Η διχοτομία του Άρη. Το βόρειο ημισφαίριο λίο, ξερές θάλασσες. Το νότιο κατεστραμμένο, με φλοιό 20 χιλιόμετρα παχύτερο. Δύο τεράστιες διωγγώσεις απέναντι ακριβώς, Θάρσης και Αράμπια Τέρα, όπως παλιροϊκές δυνάμεις από μητρικό πλανήτη. Το φαράγγι Βάλες Μαρινέρης, 4.000 χιλιόμετρα μήκος, δημιουργημένο από δύο ωκεανούς που συγκρούονταν λόγω βαρύτητας, Μάλντεκ. Ο Ρίτσαρντ Χόγκλαντ συνδύασε τη θεωρία με τις τεχνητές δομές στη Σαϊντόνια, το πρόσωπο στον Άρη. Ο Δόκτωρ Τζον Μπράντενμπουργκ, πυρηνικός φυσικός, βρήκε υψηλά επίπεδα ξενονίου 129, ισότοπο που παράγεται μόνο από πυρηνικές εκρήξεις. Υψηλότερα στην Σαϊντόνια και στο Γκαλάξια Σκέιος. Ισχυρίζεται πυρηνικός πόλεμος στον Άρη. Και το πιο ανατριχιαστικό, το 1958 ο Τζακ Κίρμπι σε κόμικ περιέγραψε ακριβώς την ίδια ιστορία. Γίγαντες, μηχανές, πυρηνικό όπλο, έκρηξη πλανήτη, πρόσωπο ως προειδοποίηση. 18 χρόνια πριν η NASA φωτογραφίσει το πραγματικό πρόσωπο. Υπάρχουν αντιρρήσεις. Δεν έχουμε δει ποτέ ηλιακή σχάση. Η ζώνη αστεροειδών έχει πολύ λίγη μάζα. Το ξενώνιο 129 μπορεί να προέρχεται από κοσμική ακτινοβολία. Το πρόσωπο είναι παρηδολία. Αλλά τα γεγονότα παραμένουν. Ο Άρης είναι τραυματισμένος. Η Αφροδίτη γυρίζει ανάποδα. Ο ουρανός είναι ξαπλωμένος. Ο Ποσειδώνας έχει λάθος τροχιά. Κάτι βίαιο συνέβη στο ηλιακό μας σύστημα. Ο Βαν Φλάντερν πίστευε ότι δύο πλανήτες καταστράφηκαν, ο Φάεθον και ο Μάλντεκ, και ότι μπορεί να ξανασυμβεί. Είμαστε ανάμεσα σε δύο νεκρούς κόσμους, Αφροδίτη και Άρη. Ψάχνουμε εξωγήινους στο διάστημα, αλλά ίσως ήταν εδώ και μας άφησαν μία προειδοποίηση χαραγμένη στην πέτρα. Και τώρα η ιστορία του ηλιακού μας συστήματος, η ιστορία που ίσως μας κρύβουν, τελειώνει εδώ. Αλλά η δική σας απόφαση αρχίζει τώρα. Αν αυτό το βίντεο σας έκανε να κοιτάξετε τον ουρανό με άλλα μάτια, αν νιώθετε ότι κάτι μεγαλύτερο κρύβεται πίσω από τα αστέρια, κάντε like, εγγραφείτε στο κανάλι From History to Vision και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε το επόμενο ταξίδι. Στα σχόλια πείτε μου, πιστεύετε ότι ο Άρης ήταν ποτέ σπίτι ενός χαμένου πολιτισμού ή ότι κάτι μας προειδοποιεί μέσα από τα ερείπια? Οι καλύτερες θεωρίες σας μπορεί να γίνουν το επόμενο βίντεο. Σύνδεσμοι για πηγές και σχετικά επεισόδια στην περιγραφή. Μέχρι την επόμενη φορά, κρατήστε τα μάτια σας ανοιχτά. Ο ουρανός δεν είναι πάντα αυτό που φαίνεται. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου. Τα λέμε σύντομα.